Ποιος εφήβρε τη δημοκρατία, την πολιτική, τη φιλοσοφία, την ιατρική, το εμπόριο, τα μαθηματικά? Η απάντηση είναι πάντα ίδια. Η αρχαία Ελλάδα. Κι όμως, κατά κάποιο τρόπο, ήξεραν και τα άστρα. Πριν από 2.500 χρόνια, οι αρχαίοι Έλληνες σήκωσαν το βλέμμα στο νυχτερινό ουρανό, χωρίς δορυφόρους, χωρίς τηλεσκόπια, μόνο σκοτάδι και φως. Κι όμως, χαρτογράφησαν τον ουρανό, έδωσαν ονόματα σε αστερισμούς που χρησιμοποιούμε μέχρι σήμερα. Ήξεραν πως η γη είναι στρογγυλή. Υπολόγισαν την απόσταση μέχρι τη σελήνη, μετρώντας μόνο σκιές και σκεπτόμενοι. Είπαν ότι το σύμπαν αποτελείται από άτομα. 2.000 χρόνια πριν δούμε έστω και ένα. Πώς ήξεραν όσα κανένας άλλος στον κόσμο δεν ήξερε? Ήταν ένας πολιτισμός που γέννησε τη λογική. Κι όμως πίστευε στους θεούς. Πολλούς θεούς. Τον Δία, άρχοντα του ουρανού. Τον Ποσειδώνα, θεό της θάλασσας. Την Αθηνά, θεά της σοφίας και του πολέμου. Πώς γίνεται ο ίδιος λαός που δημιούργησε την επιστήμη να πίστευε πως το σύμπαν κυβερνάται από όντα πέρα από αυτόν τον κόσμο? Ίσως, για εκείνους, να μην υπήρχε καμία αντίφαση. Ίσως η γνώση και η πίστη να μην ήταν ποτέ ξεχωριστά πράγματα. Ίσως να μην φαντάζονταν θεούς. Ίσως να θυμόντουσαν κάτι που εμείς έχουμε ξεχάσει. Γιατί χωρίς μηχανές, χωρίς φακούς, χωρίς τρόπο να δουν πέρα από τον ουρανό, οι Έλληνες είδαν το σύμπαν και το έκαναν δικό μας.